Οι έρευνες για τις ευεργετικές ιδιότητες του καφέ, όσον αφορά θέματα υγείας, είναι πάμπολες και κάθε μέρα βγαίνει και μία ακόμα που τις ενισχύει. Ο καφές, όμως, είναι ένα τόσο πολύτιμο είδος τροφής και ροφήματος, ώστε ξεφεύγει από τα στενά όρια της διατροφής και επεκτείνεται και σε εκείνα της περιποίησης της επιδερμίδας και γενικότερα σε θέματα ομορφιάς. Δείτε 5 τρόπους με τους οποίους ο καφές μπορεί να γίνει σύμμαχός σας στην προσπάθειά σας για μια πιο λαμπερή εμφάνιση. 1. Απολέπιση σώματος. Γιατί? Μια απολέπιση με καφεΐνη βοηθά στη μείωση των πτυχώσεων στο δέρμα, επειδή αδυνατίζει προσωρινά τα λιπόδη κύτταρα. Πώς? Ανακλατεύστε σκραμπ σώματος με 1 φλιτζάνι καφέ σε κόκκους και μισό φλιτζάνι ζάχαρη. Προσθέστε 1 φλιτζάνι λάδι καρύδας για ενυδάτωση και ανακλατεύστε καλά. Καθώς κάνετε ντους, κάντε μασάζ με αυτό το μείγμα σε βρεγμένο δέρμα με κυκλικές κινήσεις και ισχυρή πίεση. Ξεπλύνετε και στεγνώστε. 2. Λάμψη στην επιδερμίδα του προσώπου. Γιατί? Εκτός από απολέπιση ο καφές παρέχει και συστατικά για πιο φρέσκια και πιο λαμπερή επιδερμίδα. Πώς? Για να κάνετε μια μάσκα, συνδυάστε μισό φλιτζάνι καφέ σε κόκκους με μισό φλιτζάνι κακάο σε σκόνη. Προσθέστε 1 φλιτζάνι πλήρες γάλα, το οποίο έχει πολύτιμα ένζημα. Ανακλατεύστε μέχρι το μείγμα να γίνει μια πάστα, σαν οδοντόκρεμα. Αναμίξτε το με μια κουταλιά της σούπας μέλι για να εγκλωβίσετε την υγρασία στην επιδερμίδα. Τρίψτε απαλά πάνω σε καθαρή επιδερμίδα και αφήστε το να στεγνώσει για τουλάχιστον 15 λεπτά. Ξεπλύνετε με χλιαρό νερό. 3. Φυσικός τρόπος για όγκο στα μαλλιά. Γιατί? Η τακτική θεραπεία μαλλιών με καφέ μπορεί να βοηθήσει να κρατήσετε τις ρίζες των τριχών ενεργές και συμβάλλει στην αυξημένη ανάπτυξή τους, σύμφωνα με μια πρόσφατη μελέτη από το Πανεπιστήμιο του LBSK στην Γερμανία. Πώς? Μία φορά την εβδομάδα, αναμίξτε μια χούφτα καφέ σε κόκκους με μια κουταλιά καντίσαναρ και δουλέψτε το μείγμα βαθιά στις ρίζες των μαλλιών σας, κάνοντας απαλό μασάζ στο τριχωτό της κεφαλής σας, για να τονώσετε την κυκλοφορία του αίματος. Περιμένετε 5 λεπτά πριν το ξέπλυμα. 4. Ανακούφιση από τον ήλιο. Γιατί? Οι αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες του καφέ μειώνουν την ερυθρότητα, ενώ τα αντιοξιδωτικά καταπολεμούν τις ελεύθερες ρίζες που δημιουργεί η έκθεση στην ακτινοβολία UV. Επίσης, ερευνητές διαπίστωσαν ότι όταν εφαρμόζεται τοπικά, η καφεΐνη βοηθά στην προστασία έναντι ορισμένων μορφών καρκίνων του δέρματος σε μοριακό επίπεδο. Πώς? Ρεώστε 1 φλιτζάνι ροφήματος καφέ με κρύο νερό, βουτήξτε σε αυτό 1 μαλακό πανί και εφαρμόστε το τοπικά στα σημεία της επιδερμίδας που έχουν καεί από τον ήλιο. Θα νιώσετε σχεδόν αμέσως το δέρμα σας να είναι πιο δροσερό. 5. Κρέμα για την περιοχή κάτω από τα μάτια. Γιατί? Η καφεΐνη βοηθά στην αποστράγγιση του υγρού κάτω από τα μάτια, το οποίο προκαλεί τις λεγόμενες σακούλες, ενώ συστέλει τα αιμοφόρα αγγεία για να μειώσει την εμφάνιση των μαύρων κύκλων στα μάτια. Πώς? Μουλιάστε 2 κομμάτια βαμβακιού σε παγωμένο ρόφημα καφέ, για να φτιάξετε 2 κρύες κομπρέσες. Θύψτε τα βαμβάκια και τοποθετήστε τα πάνω στα κλειστά σας μάτια. Χαλαρώστε για 10 λεπτά, καθώς το υγρό απορροφάται από το δέρμα σας.